Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Εδώ είμαστε για να κάνουμε μια υπέροχη παρέα, υπέροχη, και είμαι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό και σας αγαπώ πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα λέμε και κάποια σημαντικά, κάνουμε και λίγο πλάκα, περνάμε όμορφα. Αυτό. Εγώ τουλάχιστον αυτό νιώθω και αυτό εισπράττω από πάρα πολλούς από εσάς και γι' αυτό νιώθω απέραντη ευγνωμοσύνη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μήπως ζεις την καρμική σου σχέση? Δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Σημαίνει όμως ότι μπορεί να ταλαιπωρήσετε πάρα πολύ με αυτόν τον άνθρωπο. Να είναι μια σχέση που έχει πολύ πέρα δόθε, είμαστε μαζί χωρίζουμε, είμαστε μαζί χωρίζουμε. Από την άλλη, ενώ μέσα σας κάτι σας λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, παρόλα αυτά νιώθετε ένα τέτοιο δέσιμο, μια τέτοια έλξη, και δεν το εννοώ μόνο ερωτικά, που δεν μπορείτε να απομακρυνθείτε. Εκεί λοιπόν μπορεί να υπάρχει καρμικότητα. Και αυτό θα πάμε να δούμε σήμερα. Επιλέγετε μαύρη πεταλουδίτσα, μοβ ροζ πεταλουδίτσα, λευκή πεταλουδίτσα. Και ξεκινάμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας πεταλουδίτσα εδώ, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εσάς πρώτα βέβαια, εδώ, κάρτα βάσης ο κρεμασμένος. Είναι μια κάρτα βέβαια που αναφέρεται στην εποχή μας έτσι κι αλλιώς, ενώ στο φθινόπωρο, από τις ελάχιστες κάρτες που έχουν έτσι μια χρονική τοποθέτηση. Εδώ βέβαια είναι εποχική, εποχική χρονική. Λοιπόν, έχουμε ακόμα αυτό το μήνα που διανύουμε. Τώρα, ο κρεμασμένος είναι μια κάρτα που λέει τα εξής, για να δείτε αν και κατά πόσον ας πούμε είστε μέσα στις ενέργειες αυτές. Δηλώνει ότι μπορεί να βρίσκεστε μπροστά σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα της ζωής σας, να θέλετε να κάνετε κάτι καινούριο, αλλά να μην το τολμάτε, να υπάρχουν πράγματα που σας κρατούν πίσω. Δυστυχώς ή ευτυχώς, οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε στη ζωή μας καινούριο, θα πρέπει να αφήνουμε πίσω μας κάποια πράγματα και αυτό μας δυσκολεύει πάρα πολύ. Και αυτό που μας δυσκολεύει ακόμα περισσότερο είναι το να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε και που αντιμετωπίζουμε τη ζωή. Και βέβαια τι κάνουμε, επαναλαμβάνουμε συμπεριφορές και περιμένουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Αυτό δεν γίνεται. Κάποτε το παίρνουμε και αυτό το μάθημα λοιπόν. Οπότε πάρτε το χρόνο σας και προσπαθήστε να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Η κάρτα δεν δίνει άλλη κατεύθυνση.
γιατί μπορεί να οδηγήσει σε αφύπνιση ή μπορεί να οδηγήσει σε θυσία. Είναι δικό σας εντελώς προσωπικό κομμάτι. Εγώ σας είπα αυτά που είχα να σας πω και από εκεί και πέρα εσείς ορίζετε τη ζωή σας. Wow! Ήλιος! Εντάξει, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Να ξέρετε ότι ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα, γιατί εμένα πάντοτε με ενδιαφέρει πάρα πολύ να σας λέω κάποια πράγματα και για εσάς τους ίδιους. Και είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτό για μένα και έναν άνθρωπο έτσι να του πω κάτι και να μπορέσω να τον βοηθήσω, εγώ είμαι πολύ ευτυχισμένη. Λοιπόν, οπότε εδώ να περιμένετε κάτι πάρα πολύ όμορφο στη ζωή σας. Ο ήλιος, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή είστε σε μια κατάσταση πολύ δύσκολη, ακόμα και πιο δύσκολη από αυτά που σας έχω ήδη περιγράψει, να ξέρετε ότι ο ήλιος θα βγει και πάλι στη ζωή σας και το χαμόγελο θα φωτίσει το πρόσωπό σας. Μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί να είναι προσωπικό, μπορεί να είναι οικονομικό, μπορεί να είναι θέμα υγείας, γιατί είναι μια εξαιρετική κάρτα για την ανάρρωση, έτσι. Οπότε για όλα είναι μια υπέροχη κάρτα. Τρίτη καρτούλα εδώ, 5 πεντάκτηνο. Μου είστε πάρα πολύ αγχωμένοι είστε, στρεσαρισμένοι, πιεσμένοι. Αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος που νιώθετε έτσι, ίσως θα πρέπει να ζητήσετε βοήθεια. Είναι κάτι από αυτά που λέει η κάρτα σαφώς, ότι υπάρχει γύρω σας βοήθεια. Ζητήστε βοήθεια και θα τη λάβετε. Αν δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος να νιώθετε στρεσαρισμένοι, προσπαθήστε όπως μπορείτε καλύτερα λίγο να το ηρεμήσετε αυτό μέσα σας για να έχετε εσείς καθαρότερη σκέψη και να μπορέσετε έτσι να φύγετε από αυτή την κατάσταση, γιατί είναι αρνητική σε κάθε περίπτωση και για την ψυχή και για το σώμα. Πάμε τώρα να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε, είναι μια καρμική σχέση. Λοιπόν, εδώ τουλάχιστον με τα στοιχεία που έχουμε μέχρι στιγμής, δεν φαίνεται καμία καρμικότητα σε αυτή τη σχέση. Ταλαιπωρία πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αυτό επίσης φαίνεται. Διλήμματα, μπορεί και τσακωμοί μεταξύ σας, προσπάθεια να κρατηθούν οι ισορροπίες. Υπάρχει εδώ και μπορεί αυτή τη στιγμή μάλιστα να μην έχετε και καμία επικοινωνία και καμία επαφή με τον άνθρωπο αυτόν. Υπάρχει και μία πληροφορία αναφορικά, μία ή περισσότερες πληροφορίες αναφορικά με τις δυσκολίες που μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας και αναφέρεται σε ηθικά διλήμματα αυτή η δυσκολία και σε επιλογές βέβαια, γιατί ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει φτάσει σε ένα κομβικό σημείο στη ζωή του που πρέπει να πάρει μία απόφαση, να κάνει μία επιλογή. Έχουν ανοιχτεί μπροστά του δύο δρόμοι, ο ένας σίγουρα είστε εσείς και δεν συμβαδίζουν όμως αυτοί οι δρόμοι μεταξύ τους. Άρα οπωσδήποτε θα πρέπει να κάνει μία επιλογή. Και βεβαίως σκέφτεται, έτσι έχει πέσει σε μία περισυλλογή και δεν έχει πάρει βέβαια ακόμα αποφάσεις, να ξέρετε, είναι σε μία περίεργη φάση. Από την άλλη θέλω να ξέρετε ακόμη ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει πολύ έντονο ερωτικό πάθος για εσάς και που κρατιέται με 1000 ζόρια να μην επικοινωνήσει μαζί σας. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Μάλιστα, λοιπόν, καρμικότητα δεν ξέρω αν υπάρχει, έρωτας υπάρχει παιδιά, δηλαδή πραγματικά σε τόσο μεγάλη ένταση, είναι πολύ ερωτευμένος μαζί σας ο άνθρωπος αυτός. Δεν μπορεί να έχουμε και υπότι κούπα και ακόλουθο κούπα, έτσι, και να μην υπάρχει συναίσθημα. Βέβαια εδώ βλέπω ότι μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση, να είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο ή να είναι το άλλο πρόσωπο, το τρίτο πρόσωπο. Θεωρώ με τις κάρτες που έχω εδώ ότι θα υπάρξει επικοινωνία και μάλιστα πολύ σύντομα. Δεν θα πάει βέβαια καλά, παιδιά, δεν θα πάει καλά. Γιατί προφανώς δεν έχει κάνει ακόμα την επιλογή να διαλέξει, να επιλέξει πού θα είναι, εδώ ή εκεί. Και γι' αυτό το λόγο δεν θα πάει και καλά. Πιθανότατα έχει να κάνει και με τη δική σας απόφαση. Εδώ έχουμε τη δικαιοσύνη, μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Να δούμε τι άλλα ζώδια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, το ζώδιο των Διδύμων και του Ζυγού. Λοιπόν, η δικαιοσύνη είναι μία κάρτα πάρα πολύ αυστηρή. Στα πάντα μπορώ να πω, ταυτίζεται και με τη Θεία Δίκη. Γιατί είναι ο ηθικός, ο άγραφος νόμος. Είναι το ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Ό,τι σπείρεις θα θερήσεις. Και ακριβώς επειδή στη ζωή μας πολλές φορές δεν υπολογίζουμε κάποια πράγματα που κάνουμε, γιατί μπορεί να είναι κάτι μικρό ας πούμε, το οποίο όμως εκ των υστέρων να συνειδητοποιήσουμε εκ του αποτελέσματος ότι ήταν κάτι πάρα πολύ σοβαρό και έφερε στη ζωή μας τον ένα δρόμο ή τον άλλο δρόμο. Πιστεύω, δεν ξέρω, έτσι μου βγαίνει και έτσι θα σας το πω, ότι εσείς είστε που δεν θα υποχωρήσετε σε αυτή την υπόθεση, που θα βάλετε το μαχαίρι στο κόκαλο και θα πείτε ότι δεν γίνεται να ζούμε αυτό. Θέλω να είναι μία ξεκάθαρη κατάσταση. Θέλω η επιλογή σου να είναι όποια είναι, αλλά να κάνεις αυτήν την επιλογή. Και όλα να γίνουν δίκαια και ηθικά και έντιμα και οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει, περιλαμβάνει αυτή η εξέλιξη. Αυτή λοιπόν είναι η αίσθηση που έχω για το δικό σας άνοιγμα. Σας λέω και πάλι ότι δεν υπάρχει καρμικότητα. Ταλαιπωρεί πάρα πολύ. Το είπαμε και αυτό. Και επιστροφή βλέπω αυτού του ανθρώπου, με όποιον τρόπο. Μπορεί να σας στείλει ένα μήνυμα, οτιδήποτε. Αλλά από εκεί και πέρα βλέπω ότι θα επικρατήσει το δίκαιο. Και αυτό είναι, έτσι πρέπει να γίνει. Γιατί πολλές φορές όταν εμφανίζεται η δικαιοσύνη στέλνει και αυτό το μήνυμα ότι τα πράγματα έγιναν ή θα γίνουν όπως πρέπει να γίνουν. Και αυτό το πρέπει δεν είναι άμεσα διαχειρίσιμο από εμάς. Ναι, μεν το προκαλούμε με τις πράξεις μας, αλλά πολλές φορές έτσι έρχεται η Θεία Δίκη εκεί που δεν την περιμένουμε και μπορεί να έχουμε κάνει και κάτι που να το έχουμε ξεχάσει. Αυτά για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε αν ζεις την καρμική σου σχέση. Τρία μπαστούνι έχουμε εδώ και είναι μία κάρτα η οποία έχει
μία έκφραση δημιουργικότητας. Μπορεί να δηλώνει ότι περιμένετε θετικά αποτελέσματα για κάποια προσπάθεια που έχετε κάνει και υπόσχεται η κάρτα ότι μπορεί και να τα λάβετε αν έχετε δώσει τον καλύτερό σας εαυτό. Όμως έχουμε στα ερωτικά, μια και κάνουμε ερωτικό άνοιγμα, έχουμε και μία άλλη παράμετρο η οποία αναφέρεται, δεν είναι θετική κάρτα για τα ερωτικά. Γιατί μιλά για ανοιχτές σχέσεις, μιλά για σχέσεις εξ αποστάσεως, ακόμα και στο εξωτερικό. Μιλά για σχέσεις επίσης που δεν υπάρχει συντονισμός ανάμεσα στο ζευγάρι. Άλλα είναι τα θέλω του ενός, άλλα του αλουνού και φυσικά σαν τριάρι αναφέρεται και στην ύπαρξη τρίτου προσώπου. Είτε εσείς είστε είτε η άλλη πλευρά. Εδώ έχουμε το αστέρι, αυτό το υπέροχο αστέρι, λοιπόν, μια καταπληκτική κάρτα από τη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου και είναι φυσικά εδώ, πιστεύω, η δική σας, έτσι κι αλλιώς είναι οι δικές σας κάρτες αυτές, δεν έχω περάσει ακόμα στην άλλη πλευρά, είναι η θέλησή σας, η πίστη σας, η ελπίδα σας ότι κάτι θετικό μπορεί να γίνει και κάπως να αλλάξει η κατάσταση. Για να δούμε. Απίστευτο, παιδιά, πάλι Μεγάλη Αρκάνα και έχουμε τον τροχό της τύχης. Καθόλου δεν αποκλείω λοιπόν να γίνει ένα γεγονός, έτσι, το οποίο θα είναι μη αναμενόμενο. Πάμε να το δούμε, γιατί επειδή προς το παρόν είμαστε στις δικές σας ενέργειες, ίσως εδώ είναι και η ευχή σας να γίνει ένα θαύμα. Κάπως, ένας απομηχανής θεός, κάτι να έρθει. Για να δούμε. Να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε, έχουμε καρμικότητα σε αυτή τη σχέση. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το άνοιγμα έχουμε καρμικότητα. Γιατί έχουμε το 6 κούπα. Το 6 κούπα είναι είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Και αναφέρεται σε παρελθοντικό χρόνο, δηλαδή, τι εννοώ. Μιλά για καταστάσεις ήδη γνωστές και οικίες και προφανώς ότι ο άνθρωπος αυτός σας σκέφτεται πάρα πολύ και αναπολύει τις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει μαζί και θέλει πάρα πολύ να τις ξαναζήσετε. Και εδώ τουλάχιστον οι 3 τελευταίες κάρτες δηλώνουν ότι θα υπάρξει επιστροφή. Έχουμε 2 εξάρια, πολύ δυναμικά. Το δεύτερο είναι πάρα πολύ δυναμικό γιατί είναι το 6 μπαστούνι. Και είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή και είναι βεβαίως για τα ερωτικά μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Δείχνει ζευγάρια πολύ ταιριαστά μεταξύ τους και με έντονο ερωτικό πάθος. Και εδώ έχουμε μια υπέροχη, εξαιρετική απεικόνηση του υπότη κούπα, που πολλές φορές αναφέρεται σε προσκλήσεις, σε προτάσεις, σε ερωτικές εξομολογήσεις, οτιδήποτε αφορά τα θέματα της καρδιάς. Λοιπόν, και των συναισθημάτων βέβαια. Η πρώτη κάρτα εδώ που άνοιξα είναι το 9 κούπα, που είναι μια κάρτα αυθονίας, είναι μια κάρτα συναισθηματικής πληρότητας, αλλά εδώ όμως, στο συγκεκριμένο άνοιγμα δεν μου ταιριάζει αυτή η ερμηνεία και θα περάσω στην ερμηνεία της ευχής. Θεωρώ ότι όπως εσείς εύχεστε να γίνει ένα θαύμα και να αλλάξει η κατάσταση, η άλλη πλευρά σκέφτεται πιο με πράξεις περισσότερο, πιστεύω. Δηλαδή τι μπορεί να κάνει σε πράξεις, και το βλέπουμε εδώ στις 3 τελευταίες κάρτες, ότι είναι αποφασισμένος ή αποφασισμένη να αλλάξει τα πράγματα μεταξύ σας και να είστε και πάλι μαζί. Γιατί σε μεγάλο βαθμό θεωρεί ότι έχει χάσει αυτή τη μάχη μαζί σας, νιώθει ηττημένος ή ηττημένη, υπάρχει μια πολύ μεγάλη κόπωση, μια εξάντληση. Τώρα αυτό μπορεί να δηλώνει ότι έχει πάρα πολλά πράγματα αυτός ο άνθρωπος να κάνει στη ζωή του
και τρέχει διαρκώς να προλάβει. Η άλλη ερμηνεία είναι ότι μπορεί σαν χαρακτήρας να θέλει να αναλαμβάνει πολύ περισσότερα από αυτά που μπορεί να φέρει σε πέρας. Και να θέλει να ελέγχει και όλες τις καταστάσεις. Και φυσικά εκεί πια μετά δεν μπορείς να σηκώσεις κεφάλι και ούτε και καταφέρνεις να ελέγξεις τα πάντα. Δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν, είδαμε εδώ ότι υπάρχει καρμικότητα. Οκ. Για να δούμε και τι εξέλιξη πιθανότατα να έχουμε. Μάλιστα. Πάρα πολύ εντυπωσιακό το ότι 2 φορές ανοίξαμε στο άνοιγμά σας τον υπότη κούπα. Με 2 διαφορετικές ταρό, όπως βλέπετε. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Τώρα, όμως, πέρα από αυτό, που φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας, δεν πρόκειται να τακτοποιηθεί έτσι πολύ, πολύ άμεσα η κατάσταση. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι θα έχει επικοινωνία μαζί σας, ότι είναι πολύ πιθανό να σας ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία, ίσως και να σας ζητήσει και συγγνώμη για πράγματα που έχει πει, που έχει κάνει. Η κατάσταση θα ηρεμήσει, δηλαδή ανάμεσά σας, αυτό εννοώ, θα υπάρξει μια έτσι... Θα βρεθεί, ας το πούμε, η χρυσή τομή, γιατί μπορεί εσείς να θέλετε κάτι άλλο, εκείνος ή εκείνοι να θέλουν κάτι άλλο. Φαίνεται ότι θα καταφέρετε αυτό κάπως να το βάλετε σε μια σειρά, αλλά σίγουρα είναι μια ιστορία, είναι μια σχέση η οποία έχει δουλειά μπροστά της, προκειμένου να μπορέσει να βελτιωθεί, να σταθεροποιηθεί, και να είστε μαζί καλά, έτσι όπως θέλετε, έτσι όπως νιώθετε εσείς αυτή τη σχέση ότι θέλετε να είναι. Σίγουρα θα γίνει προσπάθεια από την άλλη πλευρά, γιατί όπως σας είπα έχουμε ένταση, έχουμε και πάθος, έχουμε και συναίσθημα έχουμε, άρα δεν θεωρώ ότι θα καθίσει με δεμένα τα χέρια ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας, θα κινηθεί προς εσάς, απλώς δεν θα γίνουν έτσι όλα γρήγορα και ιδανικά. Θα μου πείτε και πότε γίνονται όλα γρήγορα και ιδανικά, πολύ σωστά. Παρ' όλα αυτά είπαμε, κρατάμε ότι υπάρχει πολύ συναίσθημα, υπάρχει πολύ πάθος και πρόθεση να διορθωθούν πράγματα και καταστάσεις, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, μια και το 6 κούπα, η κάρτα της επανασύνδεσης, συνήθως όταν επανέρχεται κάποιος δηλώνει ότι θα ζήσετε άλλη μια φορά κάτι αντίστοιχο με αυτό που είχατε ζήσει στο παρελθόν. Με την κρίση όμως που έχουμε εδώ, που φέρνει αλλαγές, είναι πολύ πιθανό να αναθεωρηθούν πολλά πράγματα στη σχέση σας και αυτό είναι ένα πρώτο πάρα πολύ σημαντικό βήμα και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε, είναι η δική σου η σχέση καρμική? Προβληματισμένοι μου είστε, σε δίλημμα μου είστε εδώ. Μπροστά σε ένα σταυροδρόμι και δεν ξέρετε τι απόφαση να πάρετε. Ακολουθεί αυτή η υπέροχη κάρτα του κόσμου που έχει μια συγκλονιστική απεικόνηση εδώ με τη μέλισσα
και όλα αυτά τα ανθισμένα λουλούδια γύρω-γύρω. Μάλιστα, και μία βασίλισσα πεντάκτηνο. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες έχετε. Έτσι, πολύ ωραίες και πολύ δυνατές. Εδώ βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Και έχουμε έτσι σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, καλά οικονομικά. Και όταν δεν τα έχει τα επιδιώκει, είναι ένας άνθρωπος πιστός, σταθερός και αφοσιωμένος στους αγαπημένους του. Μπορεί να μην λέει πολλά λόγια, αλλά ό,τι είναι να πει θα το δείξει με τις πράξεις της. Ο κόσμος τώρα εδώ, επειδή είναι μία κάρτα που είναι μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, όμως έχει δύο ακραία αντίθετες ερμηνείες. Είναι η ολοκλήρωση με τον πιο θετικό τρόπο, επιτυγχάνω κάτι που έχω βάλει στόχο στη ζωή μου, έχω δουλέψει πάρα πολύ για αυτό το στόχο και έρχεται η στιγμή να ανταμοιφθώ, να τον ολοκληρώσω. Μπορεί να είναι σε κάθε επίπεδο. Γιατί ούτως ή άλλως η κάρτα δηλώνει τους κύκλους ζωής. Είναι η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, είναι το τέλος του ταξιδιού. Ολοκληρώνεται ένας κύκλος ζωής και ανοίγει ένας επόμενος. Αυτή η ολοκλήρωση μπορεί να είναι πάρα πολύ θετική, ότι θα πάρετε προαγωγή ας πούμε, αλλά μπορεί να είναι και το οριστικό κλείσιμο ενός κύκλου. Οκ. Πάμε να δούμε την άλλη πλευρά τώρα. Μάλιστα. Ξεκινάμε με τον τρελό, με την πρώτη κάρτα. Παιδιά, τυχαίο που ανοίξαμε την τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας και ανοίγουμε και την πρώτη, τον τρελό. Καταπληκτικό. Έτσι κι αλλιώς να ξέρετε, ένα καινούριο ταξίδι για σας θα ξεκινήσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, για να δούμε όμως τι κάνει η άλλη πλευρά. Μάλιστα. Οκ, για να δούμε. Έχουμε ζόρια παιδιά, πολλά φαίνεται. Είναι πολύ πολύ έντονο. Έχουμε όμως και συναίσθημα, έχουμε και αγάπη. Έχουμε εδώ την κορυφαία κάρτα για τα αισθηματικά ανοίγματα που είναι το 2 κούπα και πολλές φορές μπορεί να σημαίνει και επανασύνδεση βέβαια, έτσι. Λοιπόν, τώρα, το πάρα πολύ ωραίο είναι ότι ανοίξαμε και κλείνουμε αυτή την πρώτη, από τις πρώτες κάρτες που άνοιξα, με ένα καινούριο ξεκίνημα. Και μια και έχουμε περάσει στην άλλη πλευρά, προφανώς ο άνθρωπος για τον οποίον έχετε σκεφτεί, σκέφτεται πάρα πολύ έντονα και το θεωρώ και πολύ πιθανό εδώ με τον ακόλουθο μπαστούνι να κάνει μία κίνηση προς εσάς. Τώρα πάμε να δούμε λίγο τα προβλήματα προτού περάσουμε στις υπόλοιπες καρτούλες που θα μας δείξουν εξελίξεις. Καρμικότητα εδώ παιδιά δεν έχω, λοιπόν, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Έχουμε ανταγωνισμό, πάρα πολύ έντονο ανταγωνισμό. Έχουμε δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός νιώθει εντονότατα την ανάγκη να ξεχωρίσει, να υπερέχει, να κατέχει την πρώτη θέση στην καρδιά σας. Όμως υπάρχουν θέματα, όπως ας πούμε το ότι η σχέση αυτή δεν είναι ισορροπημένη. Είτε εσείς δίνετε πάρα πολλά και η άλλη πλευρά δίνει λιγότερα ή το αντίθετο. Βέβαια μπορεί έτσι να το εκλαμβάνει η άλλη πλευρά, έτσι, ότι δεν δίνετε όσα σας προσφέρει. Και έχουμε και ένα 7 μπαστούνι εδώ, το οποίο μπορεί να δηλώνει μία σχέση η οποία να είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή, ή ότι μεταξύ σας υπάρχει κόντρα, μεγάλη κόντρα όμως, έτσι, μεγάλη κόντρα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει. Αν θα γίνει φυσικά, έτσι. Βάζουμε ένα θέμα, δεν σημαίνει ότι έχουμε πάντοτε και το θετικό αποτέλεσμα.
Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε πολύ ωραίες εξελίξεις, πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις. Να ξεκινήσουμε εδώ από αυτές τις δύο πάρα πολύ ωραίες καρτούλες. Παιδιά, άσος κούπα και 2 κούπα. Οπότε ναι, έχετε να περιμένετε μεγάλη ανατροπή. Πολύ μεγάλη ανατροπή. Και θα σας πω και κάτι άλλο, γιατί έτσι το νιώθω και θα σας το πω έτσι όπως το νιώθω λοιπόν. Ότι εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια καρμικότητα σε αυτή τη σχέση. Γιατί το πιστεύω αυτό? Γιατί ανοίξαμε το 2 κούπα και με το που είδα την κάρτα αμέσως με παρέπεμψε σε κάτι τέτοιο. Μπορεί να μην δηλώνεται ξεκάθαρα στην ερμηνεία της κάρτας ότι ναι για το καρμικό, όμως εγώ το νιώθω αυτό έτσι και έτσι σας το λέω και με επιβεβαίωσε ο άσος κούπα και ακριβώς γι' αυτό το λόγο έτσι έκανα και την αναφορά. Άρα πιστεύω ότι περιέχει μία χρειά καρμικότητας, όχι στο 100% αλλά περιέχει σίγουρα. Εδώ έχουμε προφανώς ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Όμως φαίνεται ότι μέσα του ή μέσα της φωτίζονται. Ας το πω και έτσι. Κάπως αποκαθίσταται η σκέψη, μπαίνει μπροστά η λογική και βάζει τα πράγματα σε μία σειρά, ούτως ώστε να συνειδητοποιήσει τι ακριβώς νιώθει για εσάς, πώς βλέπει αυτή τη σχέση, μπορεί να μείνει μακριά σας, τι είναι αυτό που μπορείτε να προσφέρετε εσείς στον άλλο άνθρωπο. Και όπως καταλαβαίνω με τις κάρτες που έχω ανοίξει, επικρατεί το συναίσθημα μέσα από μια λογική διαδικασία και όμως επικρατεί το συναίσθημα και πιστεύω ότι πέραν της αγάπης και όλων των συναισθημάτων που θεωρεί ότι μπορείτε να προσφέρετε εσείς σε αυτή τη σχέση, έχουμε εδώ, κοιτάξτε, παρατηρήστε, βλέπετε υπάρχουν 2 άνθρωποι εδώ, είναι και οι 2 πληγωμένοι και κρατούν από ένα κοντάρι. Στην κλασική ταρό αυτή η κάρτα απεικονίζεται με έναν άνθρωπο μόνο του, ο οποίος είναι πολύ κουρασμένος, είναι εξαντλημένος, είναι πληγωμένος. Το ότι έχουμε εδώ 2 σημαίνει ότι πιστεύει πως οι 2 μαζί μπορείτε να γιατρέψετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Άλλωστε και το 2 κούπα είναι μια κάρτα που δηλώνει την αμοιβαιότητα, την ισορροπία, την αρμονία σε μια σχέση. Είναι το απόλυτο τέριασμα, μπορούμε να πούμε. Άρα έχετε πολύ καλές προδιαγραφές, πάρα πολύ ωραίες και θετικές ενέργειες και βεβαίως και μία χρειά καρμικότητας και πιστεύω ότι θα έχετε σύντομα κιόλας, θεωρώ εδώ γιατί έχουμε μπαστούνια, σύντομα κιόλας ότι θα έχετε μία κρούση από αυτόν τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.